κάτι να λείπει, σου δίνει π.χ. μισό κουτί δηλαδή. Και μετά σε καλύπτει την άλλη φορά. Φρένο στο χάος που επικρατεί πανελλαδικά ως προς τις τραγικές ελλείψεις φαρμάκων που παρατηρούνται σε δεκάδες σκευάσματα για μικρούς και μεγάλους ασθενείς, επιχειρεί να βάλει τώρα το Υπουργείο Υγείας, το οποίο προχωρά στη λήψη μιας δέσμης 10 μέτρων αρχής γενομένης από τη συνέχιση των ελέγχων στις φαρμακαποθήκες για τη μη εξαγωγή των ελλειπτικών φαρμάκων. Την ίδια ώρα, και ενώ η κατάσταση και στην Κρήτη έχει φτάσει στο απροχώρητο, οι φαρμακοποιοί του νησιού, αν και βλέπουν με θετική ματιά τα μέτρα, εντούτοις δηλώνουν πως αυτά άρχισαν τουλάχιστον ένα χρόνο. Φαίνονται να είναι προς τη σωστή κατεύθυνση, αν και αργά, πολύ αργά, γιατί ήδη ένα χρόνο τώρα φωνάζουμε αντιμετωπίζοντας αυτή τη συνθήκη. Και δεν είναι μόνο ένας χρόνος, απλά ο τελευταίος χρόνος κλιμακώθηκε με αφορμή και την παγκόσμια κρίση που υπάρχει και δημιούργησε περαιτέρω προβλήματα. Είναι όλα πολύ σωστά μέτρα, αλλά εντελώς λάθος στιγμή. Αυτά έπρεπε να έχουν γίνει κάποιους μήνες πιο πίσω. Του κάνω έλεγχο πότε τα έχει, πότε δεν τα έχει, αλλά όποτε τα χρειαζόμαστε, τάκ, είναι έτοιμα. Ενώ ο Γολγοθάς των ασθενών δείχνει να μην έχει τέλος, ανάμεσα στα μέτρα που προτείνει το Υπουργείο Υγείας είναι και ο εξορθολογισμός των τιμών στα φάρμακα που είναι ελλειπτικά και που είναι χαμηλής κοστολογικής αξίας. Αυτό πρακτικά σημαίνει πως δεν αποκλείεται οι τιμές σε αυτή την κατηγορία των φαρμάκων να πάρουν την ανηφόρα. Αυτό μου σημαίνει τι? Ότι ένα φάρμακο Χ, το οποίο στην Ελλάδα κοστίζει 2 ευρώ, σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες μπορεί να κοστίζει 12, 15, έχουμε τιμές αναφοράς για 27 ευρώ. Εσείς αν ήσασταν πολυεθνικοί, πού θα πουλούσατε το φάρμακό σας? Έτσι νομίζω μπορεί να το καταλάβει πάρα πολύ καλά ο κόσμος. Ένα φάρμακο το οποίο κοστίζει 2 ευρώ, αν πάει στα 2,20 ή στα 2,30, δεν θα επιβαρύνει ούτε την τσέπη του ασθενή, ούτε το ασφαλιστικό ταμείο σε τέτοιο σημείο που να δημιουργήσει προβλήματα. Όμως θα συνεχίσει αυτό το φάρμακο με μια τέτοια αύξηση να υπάρχει στην ελληνική αγορά. Εξίσου δυσβάστακτο όμως οικονομικά για την τσέπη των πολιτών είναι και το μέτρο που αφορά στην αύξηση της ηλεκτρονικής συνταγογράφησης στα ελλειπτικά φάρμακα. Αυτό πρακτικά σημαίνει πως ο ασθενής θα πληρώνει έξτρα το γιατρό του για τη συνταγογράφηση ακόμα και ενός απλού φαρμακευτικού σκευάσματος που μέχρι σήμερα το έπαιρνε από το φαρμακείο χωρίς συνταγή. Και όλα αυτά χωρίς επίσης να γνωρίζει εάν τελικά θα βρει το φάρμακό του στην αγορά. Τι νόημα έχει αυτό να το λέμε, η αύξηση της συνταγογράφησης σε ποιο, στο ελλειπτικό φάρμακο, πώς ακριβώς θα βοηθήσει? Ναι. Βέβαια αυτά θα πρέπει να τα δούμε πιο αναλυτικά, να δούμε ακριβώς τη φιλοσοφία αυτών οι οποίοι δημιούργησαν αυτά τα μέτρα, να δούμε τι ακριβώς εννοούν. Αν πρέπει αυτή τη στιγμή για το αντιβυχικό σας σιρόπι που θα φτάσετε στο φαρμακείο να ζητήσετε, απαιτείτε συνταγή, σημαίνει ότι έχετε κάνει επίσκεψη στο γιατρό σας πριν. Άρα έξτρα κόστος για κάτι το οποίο μπορούσατε να πάρετε και μόνο σας γλιτώνοντας αυτό το κόστος. Ακόμα και εν μέσω αυτής της ταλαιπωρίας και το παραπάνω κόστος για τον μέσο ασφαλισμένο, το σοβαρότερο πρόβλημα είναι και πάλι αν θα το βρει. Εκεί είναι η ουσία του πράγματος.